Η έρευνα αυτή, όπως είπε και ο Ευγένιος, διεξάγεται για 16η φορά παγκόσμια. Η Κύπρος συμμετείχε σε όλα αυτά τα χρόνια. Απλά τα τελευταία 2 χρόνια είχαμε τον βαθμό της συμμετοχής που μας επιτρέπει να έχουμε αποτελέσματα κυπριακά. Πέρσι ήταν η πρώτη χρονιά, τώρα βλέπαμε λίγο στατικά τι ήταν οι απόψεις πέρσι. Φέτος έχουμε την ευκαιρία σε κάποιο βαθμό ανάλυσης να δούμε και εκεί που έχει κάποια σημασία μια διαφορά των απόψεων ως τάση. Οι συνεντεύξεις είναι πάνω από 1.300, όπως βλέπετε. Παρουσιαστήκαν πράγματι, όπως είπε ο Ευγένιος, πριν καμιά εβδομάδα στον Νταβός. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να μπει και στο YouTube και να δει και όλη την παρουσίαση στον Νταβός του Ντένις Νάλι, του CEO του παγκόσμιου γραφείου μας. Όσον αφορά το τι πιστεύουν οι CEO, οι 1.300 και για την παγκόσμια οικονομία για το 2013, είναι ότι είναι περίπου ένα από τα ίδια. Αναμένουν ότι περίπου η ανάπτυξη, η αισιοδοξία, ο βαθμός αισιοδοξίας είναι ο ίδιος όπως το 2012. Το οποίο δεν λέει πάρα πολλά πράγματα θετικά, αλλά είναι θετικότερο σαν μήνυμα, λαμβάνοντας υπόψη το γεγονός ότι ένα χρόνο πριν ήταν πιο απεσιόδοξοι. Περιμέναν το 2012 να ήταν χειρότερο, δηλαδή με τον προηγούμενη χρονιά, τώρα περιμένουν ότι είναι ένα από τα ίδια. Αλλά το τι είναι ενδιαφέρον, σαν τη μόνη διαφάνεια σε επίπεδο παγκόσμιο που έχουμε μπροστά μας, είναι αυτή η σύγκριση του βαθμού αισιοδοξίας μέσα στην τελευταία δεκαετία. Εδώ συγκεκριμένα έχουν ρωτηθεί οι CEOs πώς βλέπετε τα αποτελέσματα για την επιχείρησή σας, τις προοπτικές ανάπτυξης της επιχείρησής σας για τους επόμενους 12 μήνες. Και εδώ βλέπουμε για την δεκαετία σκαμπανεβάσματα, έναν roller coaster effect, όπου για φέτος, για το 2012, βλέπουμε σε παγκόσμιο επίπεδο μείωση της αισιοδοξίας σε σχέση με αμέσως πριν, λίγο, από το 40% στο 36%. Το 36% είναι πιο ψηλό βεβαίως από τα χαμηλά στο τέλος του 8 και του 9, αλλά βεβαίως πιο χαμηλό από τα ψηλά του τέλος του 6 και του 7. Τώρα, το σημαντικό νομίζω έβριμα όσον αφορά το παγκόσμιο ποσοστό, το 36%, το οποίο πιάνει όλες τις χώρες μέσα, είναι ότι η Ευρωζώνη βεβαίως είναι πιο χαμηλή, στο 20 κάτι, 25, αλλά κάτι για την Κύπρο που είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι ότι η Ρωσία είναι μια από 3 χώρες που πάνε ανάποδα με το trend και αναμένουν σημαντική αύξηση της ανάπτυξης τους. Μάλιστα είναι στο 66%. Δηλαδή 66% των CEOs της Ρωσίας πιστεύουν ότι θα έχουν ανάπτυξη στους επόμενους 12 μήνες, το οποίο είναι 18 μονάδες πιο ψηλά από την προηγούμενη χρονιά. Ήταν μόνο η Ρωσία, η Ινδία και το Μεξικό και η Ρωσία πιο σημαντικά από όλα, που για μας σαν Κύπρος έχει τη ιδιαίτερη σημασία της. Άρα, ξεκινώντας τώρα την ανάλυση των κυπριακών αποτελεσμάτων, εδώ συγκρίνουμε αποτελέσματα Κύπρου με Ευρωζώνη και παγκόσμια και βάζουμε και το 12 μαζί με το τι ήταν αντίστοιχα οι απαντήσεις πέρσι, το 2011. Η ερώτηση συγκεκριμένα μιλά για την βραχυπρόθεσμη προοπτική ανάπτυξης των επιχειρήσεων για τους επόμενους 12 μήνες και βλέπουμε εκείνο που είδαμε και στο προηγούμενο slide, εκείνο το 36 που είδαμε το παγκόσμιο από το 40 στο 36, βλέπουμε ότι η Ευρωζώνη είναι χαμηλότερη και η Κύπρος είναι μόνο 6% εκείνη που είναι πολύ αισιόδοξη για το 2012. Τούτο είναι αναμενόμενο. Εκείνο όμως που είναι εντυπωσιακό, θα έλεγα, σαν ένα από τα ευρήματα της έρευνας τούτης, είναι η σύγκριση αυτής της άποψης, διότι σε σχέση με το 2011 δεν έχει μεγάλες διαφορές. Είναι η αλλαγή όταν κάποιος δει την αισιοδοξία πλέον σε ένα ορίζοντα τριετίας αντί τους επόμενους 12 μήνες. Αυτή η προοπτική, βλέπετε ότι για το 2012 η Κύπρος το βγάζει μαζί με τους σχετικά αισιόδοξους, οι πολύ και σχετικά αισιόδοξοι, στο 94%. 94% θεωρούν ότι οι προοπτικές είναι πράγματι πολύ καλές για μεσοπρόθεσμη ανάπτυξη. Σε σχέση με τα ποσοστά που είχαμε πέρσι, και μάλιστα αν το δει κάποιος διαφορετικά, αν το δει κάποιος πέρσι το ποσοστό που είχε να απαντήσει δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος για το τι θα κάνουμε τα επόμενα 3 χρόνια, ήταν 45% πέρσι. Φέτος είχε πέσει στο 3% το ποσοστό τούτο. Τώρα, τι ακριβώς σημαίνει το πράγμα, είμαι σίγουρος θα αποτελέσει αντικείμενο συζήτησης από το πάνελ μας για να δώσουν τις ερμηνείες τους και ο καθένας μας έχει τις δικές του απόψεις. Άρα θα τα φύγω, Ευγένη, για το πάνελ σας να το αναλύσετε. Τι μας λέει η έρευνα σε γενικές γραμμές? Μας λέει ότι ως Κύπρος υπάρχει μια ξεκάθαρη βραχυπρόθεσμη απεσιοδοξία, όμως παράλληλα μια πολύ μεγάλη αισιοδοξία για τις μεσοπρόθεσμες προοπτικές ανάπτυξης.
Στις μεγάλες απειλές περιλαμβάνεται μεταξύ άλλων και η αδυναμία χρηματοδότησης της ανάπτυξης, όπως και η έλλειψη σταθερότητας στις κεφαλαίες. Τονίζεται ότι το κράτος πρέπει να παρέμβει, πρέπει να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει, όπως είναι και η διασφάλιση της σταθερότητας του χρηματοπιστωτικού τομέα και όχι μόνο. Οι επιχειρήσεις οι ίδιες θα δώσουν έμφαση, θα συνεχίσουν να δίνουν έμφαση στο κόστος, όπως έδωσαν και τους προηγούμενους 12 μήνες. Και πιο συγκεκριμένα αναμένεται και περαιτέρω μείωση του προσωπικού. Είναι ξεκάθαρο ότι γίνεται μια επανεξέταση των στρατηγικών συμμαχιών των επιχειρήσεων μας. Και ένα σημαντικό έβριμα είναι ότι αυτή η εστίαση στις μεταβαλλόμενες καταναλωτικές συμπεριφορές και στην εξυπηρέτηση του πελάτη γενικότερα. Άρα, μια προσπάθεια πραγματικά να αξιοποιήσουν το τι συμβαίνει γύρω μας. Άρα, όλα αυτά μας οδηγούν ακριβώς στο γενικότερο συμπέρασμα ότι οι επιχειρήσεις μας βρίσκονται στο στάδιο της προσαρμογής στη νέα πραγματικότητα, που είναι και ο τίτλος της έκθεσης που έχετε μπροστά σας. Έχουμε ξεπεράσει το στάδιο του παγώματος που είχαμε εντοπίσει πριν μερικά χρόνια στην Κύπρο, όπου οι επιχειρήσεις δεν ξέραν τι θα γίνει και αναμέναν να δουν πού θα πάει το πράγμα. Νομίζω ότι, όπως και ο Ευγένιος πολύ ξεκάθαρα τόνισε στην εισαγωγή του, έχουμε μια νέα πραγματικότητα και το μεγάλο στοίχημα είναι πώς προσαρμοζόμαστε και βγαίνουμε νικητές μέσα στα δύσκολα δεδομένα τα οποία έχουμε.